Φίλες και φίλοι, γεια σας, είμαι ο Blockman και σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε record την οθόνη σας με ένα πρόγραμμα εύκολο στη χρήση κάπως. Είναι το Microsoft Expression Encoder Screen Capture. Μόλις το κατεβάσετε, να σας δείξω από πού να το κατεβάσετε και πώς να το κατεβάσετε. Λοιπόν, πατάμε Microsoft Expression Encoder 4. Πατάμε αυτό το link, πατάμε download και μόλις κατεβεί και το εγκαταστήσουμε και το ανοίξουμε. Και εντάξει, είναι εύκολο να τραβήξει ένα βίντεο. Θα φτιάξετε τα hotkeys όπως θέλετε, να κάνει δηλαδή με πιο με πιο κουμπί να κάνει με πιο πλήκτρο να κάνει record, δηλαδή pause, play, με ποιο να κάνει stop, με ποιο να κάνει zoom. Και ας πούμε εγώ το έχω βάλει με αυτό με ένα πλήκτρο από το numlock, από το numpad να κάνει zoom. Μόλις το φτιάξετε αυτό θα δείτε εδώ πέρα ότι έχει δύο. Στην ένταξη έχει δύο προγράμματα, το encoder 4 και το screen capture. Το encoder 4 είναι αυτό που θα ανοίξουμε τώρα, για να σας δείξω πώς να κάνετε encode. Εντάξει, τραβάτε όλα καλά, είναι εύκολο, αλλά το θέμα είναι ότι πώς θα το ανεβάσεις το βίντεο. Το βίντεο με αυτή τη μορφή που είναι, και είναι στη μορφή XE, ας πάρουμε ένα, να σας δείξω, XESC μορφή, μια μορφή του προγράμματος, και ούτε εγώ ξέρω τι είναι αυτό. Και με το πρόγραμμα αυτό, δηλαδή σου δίνει τη δυνατότητα να μετατρέψεις το βίντεο που θες. Ας πάρουμε αυτό τέλος πάντων το βίντεο που είχαμε κάνει, το part 1 του Bioshock, του God of War, του Ascension και το PlayStation 4. Θα έρθει δεύτερο, μην ανησυχείτε. Πάμε εδώ πέρα στο Encode Quality. Διαλέγεις από εδώ πέρα το file ή από την αρχή εκεί που το είδατε το job που θέλετε, την job που θέλετε, την εργασία, ας πούμε, το project, το βίντεο που θέλετε να κάνετε encode. Και ουσιαστικά τι κάνει, μετατρέπει την XESC, αυτή εδώ τη μορφή, σε μορφή WMV και μορφή γενικά κατάλληλη για να ανέβει στο YouTube και όπου άλλο θέλετε. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα στο Encode Quality. Έχει τρία θέματα, και το πρώτο είναι Balanced, το δεύτερο Best Quality και το τρίτο Fastest. Αλλά να βάλετε Balanced. Μετά πάμε στα Encoding for Devices, πατάμε WMV, μετά πάμε Xbox 360 HD 720p, κάνουμε Apply. Αυτά είναι τα μόνο που πρέπει να κάνετε, οπότε θυμάμαι, και βασικά αυτό κάνω και εγώ και μου τα εμφανίζει. Ωραία, μετά από αυτό πατάμε Encode. Μόλις πατήσουμε Encode θα γίνει η διαδικασία και μετά θα σας εμφανίσει ή θα πάτε εσείς, θα σας εμφανίσει το φάκελο του βίντεο. Καλά να το βρείτε για να το ανεβάσετε. Και μετά πάτε στο YouTube, συνδέεστε και με τον λογαριασμό σας και πάτε πού το, ναι, εδώ, επιλέξτε αρχεία για μεταμόρφωση play. Πού το, ναι, τέλος πάντων, βάζετε όποιον θέλετε. Βασικά σας εμφανίζει εδώ πέρα. Καλύτερα βάζετε τις λήψεις ή εδώ που σας το είχε, εδώ, και κλικάρετε το βίντεο και ανεβαίνει. Αυτά από μένα. Αν χρειαστείτε τίποτα άλλο
ρωτήστε με από κάτω το βίντεο στα σχόλια. Αν θέλετε και άλλα βίντεο tutorial, μην διστάσετε, ζητήστε τα. Αυτά από εμένα πάλι, και καλό Πάσχα, και μην ξεχνάτε να παίζετε games και να διαβάζετε νέα για τα games. Γεια σας.